Κάθε χρόνο ερχόμαστε εδώ στα παζάρια, όπως λένε εδώ στην Άφακτο, την πανηγύρη, τη λαϊκή πανηγύρη, για να ευλογήσουμε τους ανθρώπους, να τους πούμε καλές δουλειές και βεβαίως πρέπει, έρχονται από όλα τα μέρη εδώ τουλάχιστον γνωστά και γύρω από την Άφακτο, για να δώσουν τα εμπορεύματά τους, οι άνθρωποι να αγοράσουν όσο το δυνατόν καλύτερα ή τέλος πάντων φτηνότερα προϊόντα τα οποία θα χρειαστούν κατά τη διάρκεια του χειμώνος. Οπότε ήρθαμε να τους ευλογήσουμε, να τους ευχηθούμε, να πάνε καλά οι δουλειές. Ο κόσμος να εξυπηρετεί. Πρέπει να εξυπηρετηθεί. Πρέπει οτιδήποτε εξυπηρετεί το λαό και κυρίως τη φτωχολογιά, επειδή όλοι μας προήλθαμε από αυτή την κατηγορία των ανθρώπων. Και οι γονείς μας και εμείς φτωχοί μεγαλώσαμε και πηγαίνουμε στα παζάρια και ουσιαστικά εξυπηρετούνταν όλο τον οικοκυριό. Ήρθαμε λοιπόν να τα ευλογήσουμε, να κάνουν καλές δουλειές, καλές αγορές να κάνουν. Και πάνω απ' όλα πρέπει να ξέρουμε όλοι, δεν είναι τα προϊόντα τα οποία αγοράζουμε, αλλά να μην γινόμαστε εμείς προϊόντα. Δηλαδή βλέπουμε την τεχνητή νοημοσύνη, βέβαια κάνουμε καλή χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά εδώ κρύβεται και κάτι άλλο. Δηλαδή γινόμαστε χρήστες και ταυτόχρονα γινόμαστε και προϊόντα. Γι' αυτό και υπάρχει ένα ωραίο βιβλίο το οποίο έχει γράψει μία καθηγήτρια στο Harvard που το λέει η εποχή του κατασκοπευτικού καπιταλισμού. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τα προϊόντα και φυσικά πρέπει να τα χρησιμοποιούμε, αλλά ταυτόχρονα γινόμαστε εμείς προϊόν και αυτό διοχετεύεται σε μεγάλες άλλες παγκόσμιες αγορές για να εξυπηρετείται το κατεστημένο και ο καπιταλισμός. Οπότε ό,τι γίνεται υπέρ του λαού και για το λαό είναι ευπρόσδεκτο, γιατί έχει και αγάπη και ελευθερία. Έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να βρισκόμαστε στην εμποροπανήγυρη, στο χώρο της εμποροπανήγυρης στην Αύπακτο, όπου πραγματοποιούνται τα γνωστά σε όλους παζάρια. Μία πραγματικά εκδήλωση η οποία διαρκεί μία εβδομάδα και έχει την απαρχή της το 1867, όταν με βασιλικό διάταγμα εγκαθιδρύθηκε και από τότε συνεχώς λαμβάνει η χώρα στην Αύπακτο. Η εμποροπανήγυρη αυτή είναι ιδιαίτερα συμβολική και στις ημέρες μας, γιατί συμβολίζει, θεωρώ, αυτή την ενότητα του Δήμου Ναυπακτίας, μια και στον εδώ χώρο από εκείνα τα χρόνια συναντιόνταν η ορεινή ναυπακτία, η παιδινή ναυπακτία και η Ναύπακτος. Ήταν ένα γεγονός με μεγάλη σημασία και φυσικά η ευρύτερη περιοχή απέναντι από το Αίγυο, το Μεσολόγγι, το Αγρίνιο, την Πάτρα, όπου ήταν στην μνήμη όλων των παλαιότερων αλλά και πλέον των νεότερων ως γεγονός. Εύχομαι αυτό το γεγονός να αποτελέσει και αφορμή εξωστρέφειας, οικονομικής ενίσχυσης και ευρωστίας του Δήμου Ναυπακτίας στις σύγχρονες εποχές, γιατί πραγματικά αυτές οι εκδηλώσεις και όλες οι άλλες που πραγματοποιούνται μέσα στην χρονιά είναι ατμομηχανή για το Δήμο Ναυπακτίας, για την κοινωνία και για την οικονομία. Χρόνια πολλά με την ευκαιρία της σημερινής εορτής του Αγίου Δημητρίου σε όλους και όλους τους ναυπάκτους και την ναυπάκτες και ιδίως τους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. Να είστε καλά. Για άλλη μια χρονιά επισκεφθήκαμε την εμποροπανήγυρη εδώ στην Αύπακτο με τον Σεβασμιότατο, με τις αρχές του τόπου και με πολύ κόσμο ο οποίος εισραίει κάθε χρόνο σε αυτή την εμποροπανήγυρη που είναι ιστορική, όπως γνωρίζετε. Είναι από το 1867 η πρώτη διοργάνωση και για πάρα πολλά χρόνια με μεγάλη επιτυχία διενεργείται εδώ στην πόλη μας. Είναι πολύ σημαντικό ότι κάθε χρόνο αναβαθμίζεται, είναι πολύ σημαντικό ότι τόσος κόσμος επισκέπτεται αυτόν τον ευλογημένο τόπο από τον Θεό, αλλά έναν τόπο ο οποίος χρειάζεται υποδομές, χρειάζεται ενδυνάμωση και άλλη, χρειάζεται ακόμα μεγαλύτερη δυναμική στο κομμάτι το τουριστικό και νομίζω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Κάθε χρόνο βλέπετε ότι οι στόχοι πετυχαίνονται και θα ήθελα, μιας και η μέρα είναι γιορτινή για την Άφατο, που γιορτάζουμε εδώ τον πολιούχο μας, τον Άγιο Δημήτριο, να ευχηθώ σε όλες τις ναυπάκτες, σε όλους τους ναυπάκτες, όπου και αν βρίσκονται πάνω στη γη, χρόνια πολλά με υγεία, δύναμη, ευτυχία και να χαίρονται τις οικογένειές τους. Χρόνια πολλά εκ προημίου. Είναι τα παζάρια του 2025 της Ναυπάκτου, ένα προαιώνιο έθιμο, τυπικά από το 1867, που όμως χάνεται στα βάθη των αιώνων και επί τουρκοκρατίας. Έχουμε μαρτυρίες ότι υπήρχε εμποροζωοπανήγυρη, την οποία πρόλαβαν και οι γονείς μας. Το πανηγύρι, το παζάρι της Ναυπάκτου, το οποίο αρχίζει με την εορτή του πολιούχου, πάντοτε όπως είπα επί μακρά σειρά αιώνων, ήταν
μία αναφορά και στην ορεινή ναυπακτία και στην Αύπακτο, αλλά και κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν, και στη απέναντι πλευρά της Πελοποννήσου, όπου τότε αθρώα, αλλά και μέχρι και σήμερα θα δείτε όλη η Βόρεια Πελοπόννησος είναι εδώ. Είναι το έθιμο, είναι η προαιώνια συνήθεια, είναι ένα σημείο αναφοράς. Είναι ένα σημείο εξωστρέφειας, μία αφορμή όχι τόσο εμπορική αλλά όσο πολιτιστική πλέον, γιατί είναι άλλα τα εμπορικά δεδομένα, όμως είναι μια συνήθεια που πρέπει να κρατείτε και μια συνήθεια που πρέπει να διευρύνεται και με άλλες παραμέτρους. Χρόνια πολλά και πάλι σε όλους και σε όλες, καλές δουλειές σε αυτούς που έρχονται εδώ και καλές αγορές προσεκτικές σε όποιους απευθύνονται σε τέτοιου είδους εμπόριο. 158 χρόνια μετά βρισκόμαστε εδώ την πρώτη ημέρα της Εμποροπανήγυρης Ναυπάκτου, όπου είναι το έθιμο την ημέρα που η Ναύπακτος εορτάζει τον πολιούχο της να ξεκινούν τα λεγόμενα παζάρια αγορές της περιοχής της Ναυπάκτου και προερχόμενοι εμπόρων από τα γύρω μέρη της Ναυπάκτου και όχι μόνο. Αυτό όμως που θα πρέπει να πούμε και το μήνυμα που βγαίνει, κάποιος που θα επισκεφθεί την Εμποροπανήγυρη αλλά και γενικότερα τέτοιες αγορές αλλά και την αγορά γενικότερα, είναι ότι ο κόσμος αδυνατεί ακόμα και τα φθηνότερα αγαθά να τα προμηθεύεται. Αν καθίσει κάποιος λίγα λεπτά μέσα θα δει ότι θα επισκεφτεί, θα δει και θα φύγει. Είναι δυστυχώς η εποχή τέτοια, δύσκολες εποχές, όπου οι ανάγκες των ανθρώπων, τα βασικά των προϊόντων που επιθυμούν να πάρουν, δεν μπορούν να τα αποκτήσουν. Ευχόμαστε αυτό να αλλάξει και βεβαίως με τη βοήθεια και του Αγίου Δημητρίου που σήμερα εορτάζουμε την μνήμη του, να αλλάξει και να έχουμε καλύτερες ημέρες. Χρόνια πολλά.